Γεια σας, γεια σας. Σήμερα θέλω να σας συστήσω έναν κύριο που μόλις ήρθε. Το όνομά του King Arthur, βασιλιάς Αρθούρος. Και είναι το καινούριο μου χρώμα, το οποίο είναι λίγο μαγικό. Και θα σας εξηγήσω τι θέλω να πω με το μαγικό. Περνώντας λοιπόν το πρώτο χέρι, έχουμε αυτό εδώ το αδιάφορο αποτέλεσμα, το οποίο είναι μπλε. Το βλέπετε έτσι. Στο δεύτερο χέρι έχουμε αυτό εδώ το μαγικό μόβ. Και μόλις περάσουμε ή βερνίκι ή κερί, το χρώμα μεταμορφώνεται και γίνεται μπλε ηλεκτρικ. Αυτός λοιπόν είναι ο καινούριος μας φίλος, ο King Arthur. Χωρίς κερί, δύο χέρια, με κερί, τα δύο χέρια. Που δεν το πέρασε και καλά, εντάξει. Ο King Arthur είναι εδώ και είναι διαθέσιμος στο site πλέον. Λοιπόν, σήμερα θα σας φτιάξω κάτι πολύ απλό. Δεν είναι δύσκολο. Απλά θέλω να σας μιλήσω λίγο για την επιφάνεια που θα βάψω. Η επιφάνεια που θα βάψω είναι λάκα, που σημαίνει ότι είναι πολύ γυαλιστερή και πολύ λία, που σαν επιφάνεια από μόνη της θέλει αστάρι, το φωνάζει, βάλε μου αστάρι γιατί θέλω να έχω καλύτερη πρόσφυση. Όμως εγώ, επειδή είμαι πολύ ρυψοκίνδυνο άτομο, θα περάσω το πρώτο χέρι, απλά θα της δώσω χρόνο να στεγνώσει. Με αυτόν τον τρόπο εξατμίζεται το νερό που υπάρχει μέσα στο χρώμα και γίνεται καλύτερη η πρόσφυση του χρώματος στην επιφάνεια. Το πρώτο βήμα λοιπόν είναι να τρίψω ορισμένα σημεία τα οποία έχουν φθαρεί με το χρόνο. Ευτυχώς δεν χρειάζεται το έπιπλο στοκάρισμα. Το δεύτερο βήμα στα παλιά τα έπιπλα είναι υποχρεωτικό. Πλένω πολύ καλά με σαπούνι και νερό όλη την επιφάνεια, την τρίβω. Γιατί με τα χρόνια έχει μαζέψει πολύ υλικό επάνω του. Φυσικά πολύ σχολαστικά αφαιρώ με ένα βρεγμένο πανί όλη τη σαπουνάδα και τα αφήνω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Θα βάψω με το στρογγυλό μου πινέλο νούμερο 18 και το καινούριο μου χρώμα King Arthur. Ανακατεύω πολύ καλά το χρώμα και ξεκινάω να βάφω απευθείας χωρίς να έχω περάσει αστάρι, χωρίς να έχω τρίψει καθόλου την επιφάνεια. Βάφω το έπιπλό μου. Έχω όμως ένα πρόβλημα. Επειδή είναι πολύ λία η επιφάνεια, διαφανίζει σε ορισμένα σημεία. Είμαι σίγουρη όμως ότι στο δεύτερο χέρι θα έχω μια τέλεια κάλυψη. Άρα λοιπόν θα μπορούσα να είχα γλιτώσει το δεύτερο χέρι χρησιμοποιώντας αστάρι. Μόλις τελειώσω με το πρώτο χέρι, με την πρώτη στρώση, θα τα αφήσω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά, τουλάχιστον ένα 24ωρο. Περνάω και το δεύτερο χέρι και όντως έχω μια τέλεια κάλυψη, δεν χρειάζομαι τίποτα άλλο. Τα αφήνω να στεγνώσει και αυτό πάρα πολύ καλά, να επαναλαμβάνω τουλάχιστον 24 ώρες να περάσουνε. Έχω βάψει και το πλαίσιο του καθρέφτη. Στο δεύτερο χέρι δηλαδή χρησιμοποιώ ένα μικρό πινελάκι για να μπορώ να κάνω και τις λεπτομέρειες και όλες τις εσοχές που έχει το σκαλιστό κομμάτι.
Και τώρα που έχει στεγνώσει πάρα πολύ καλά, περνάμε στο μοσχομυριστό κερί. Το κερί Craft by Debbie, πέρα από την ωραία μυρωδιά που έχει, είναι αυθεντικό φυσικό κερί, δεν περιέχει σιλικόνη, προστατεύει και γυαλίζει κάθε είδους επιφάνεια, δημιουργώντας ένα ευχάριστο βελούδινο φύλ προστασίας με αντιστατικές ιδιότητες. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να βάλετε λίγο στην άκρη, κεράκι, τόσο, είναι αρκετό και εφαρμόζεται πάνω στην επιφάνεια. Δεν θέλει σκούπισμα. Εάν σας αρέσει το μάτ αποτέλεσμα που σας δίνει το κερί, το αφήνετε ως έχει. Εάν θέλετε να έχετε ένα σατινέ αποτέλεσμα, την επόμενη μέρα αφού στεγνώσει το κερί, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να το τρίψετε με ένα βαμβακερό πανάκι, με ένα μάλινο πανάκι, με ό,τι έχετε τέλος πάντων, αρκεί να είναι καθαρό. Το τελευταίο βήμα είναι η Renaissance. Η Renaissance, η οποία την αγαπώ πάρα πολύ, τη χρησιμοποιώ πάρα πολύ, θεωρώ ότι είναι το πιο ωραίο χρυσό που κυκλοφορεί. Εφαρμόζω σε όλα τα σκαλίσματα και από ό,τι καταλάβατε το βίντεο αυτό είναι για αρχάριους. Απλά είναι τόσο εντυπωσιακό το έπιπλο από μόνο του, είναι τόσο ωραίο το χρώμα, το King Arthur από μόνο του και αυτό, που σε συνδυασμό δεν χρειάζεται να κάνεις καμία άλλη τεχνική. Θεωρώ ότι με αυτό το χρώμα και με το χρυσό στα σκαλίσματα είναι ό,τι καλύτερο του ταιριάζει. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Κάνε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!